Γεια σας! Σήμερα θα σας παρουσιάσουμε ένα από τα πιο πετυχημένα κυνηγητικά όπλα, την Belmonte 1. Πάμε να δούμε τι περιέχει η συσκευασία του όπλου. Ξεκινάμε με τις οδηγίες και για τη σωστή χρήση και τα μέρη του όπλου αναλυτικά. Συνοδεύεται από εγγύηση της Beretta Ελλάς, την οποία θα πρέπει να μπείτε μέσα στη σελίδα μας για να την καταχωρήσετε και να ισχύει η εγγύηση. Υπάρχει ο κορμός του όπλου, η κάνη και το τσοκόκλεδο για το τσοκάκι μπροστά. Πάμε να δούμε τον κορμό του όπλου. Το όπλο αποτελείται από τρία μέρη, το κοντάκιο, τη βάση και την πάπια. Το κοντάκιο και η πάπια είναι από συνθετικό υλικό πολύ καλής ποιότητας. Η εργονομία του είναι σε υψηλά επίπεδα, έχει αρκετά ψηλές λαβές. Πίσω υπάρχει λαστιχένιο πέλμα 1 εκατοστού και υπάρχει και διαθέσιμο και στα 2 εκατοστά. Αφαιρώντας την κάνη, το όπλο είναι πάρα πολύ εύκολο να καθαριστεί, διότι μένει βάση κατά το ήμιση. Πάμε να δούμε και τα χαρακτηριστικά της κάνης του όπλου. Το όπλο στο πίσω μέρος, η κάνη στο πίσω μέρος, φέρει το κλίστρο. Το όπλο λειτουργεί με το σύστημα της αδράνειας. Είναι πάρα πολύ απλό και πάρα πολύ εύκολο στο καθάρισμά του. Οι κάνες της Belmonte είναι στις 18-4 αυλό, συνοδεύονται από ένα τσοκάκι Mobile Choke και είναι όλες Magnum. Διατίθεται στα μήκη των κανών 61, 66, 71 και 76. Πάμε να δέσουμε το όπλο μας. Η Belmonte 1 είναι ιδανική για όλα τα κυνήγια. Ανάλογα με το μήκος κανόν που θα επιλέξουμε, μπορούμε να κυνηγήσουμε με πολύ μεγάλη επιτυχία. Κάνει για το κυνήγι του ορτικιού, της μπεκάτσας, φάσα, πέρδικα, λαγό και γουρούνι. Το βάρος της, ανάλογα με το μήκος της κάνης, κυμαίνεται από τα 2.900 έως τα 3%. Η θαλάμη της είναι Magnum και συνοδεύεται με ένα τσοκάκι Mobile Choke. Είναι το μοναδικό όπλο της Beretta αυτή τη στιγμή με μηχανισμό αδρανείας. Παρ' όλα αυτά έχει όλα τα χαρακτηριστικά ενός όπλου Beretta. Λοιπόν, έχει πάρα πολύ ωραία σκοπευτική γραμμή. Η κλίση του κοντακίου είναι στο 35 με 55. Διατίθεται και με ξύλινα μέρη και με παραλλαγής. Η συνθετική έκδοση κοστίζει 7,90, η ξύλινη κοστίζει 8,60 και η παραλλαγής κοστίζει 8,40.